ασφάλεια του αεροσκάφους, απαγορεύεται η χρήση ηλεκτρονικών συσκευών κατά την απογείωση και προσγείωση. Σε περίπτωση που κατά τη διάρκεια της πτήσης δεν χρησιμοποιήσετε μία από αυτές τις συσκευές, παρακαλούμε να ενημερώσετε το τμήμα. Τα κινητά σας τηλέφωνα πρέπει να μείνουν απενεργοποιημένα καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης μέχρι και την αποβίβασή σας. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και σας ευχόμαστε ένα ευχάριστο και άνετο ταξίδι. We now please ensure that your seat is unfastened, your seat belts are in the upright position, and hand luggage is secured in the overhead locker car to the center front of you. The tray tables must be stowed up. We would also like to inform you that for safety reasons, the use of any electronic device during takeoff and landing is not allowed. In case you wish to use one during the flight, you must contact the crew. All mobile phones must be deactivated until your disembarkation. We thank you for your attention and wish a pleasant and comfortable flight. Σε περίπτωση όμως που το επιθυμείτε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον ατομικό σας φωτισμό. Ladies and gentlemen, we'll be leaving the cabin lights for takeoff. You may use your individual reading light if so desired. We thank you for your attention. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα από το θάλαμο διακυβερνήσεως, ο κυβερνήτης αεροσκάφους. Να σας καλωσορίσουμε τη σειρά μου στην πτήση μας με προορισμό του αεροδρόμιου Ιωάννης Δασκαλογιάννης στο Χανίων. Είμαστε καθόλου έτοιμοι αυτή τη στιγμή, το δρόμο για το διάδρομο 16, υπαριθμόν 1 στη σειρά απογειώσεως, αναμένουμε την εξοδότηση απογείωση από τον πύργο ελέγχου μέσα στα επόμενα 3 με 4 λεπτά. Μετά την απογείωση θα πετάξουμε με νότια πορεία πάνω από το θερμαϊκό κόλπο με κατεύθυνση την ίσο Σκόπελο, από εκεί πάνω από το κεντρικό τμήμα της Εύβοιας, με κατεύθυνση να περάσουμε πάνω από την Αθήνα και τη συνεχεία προς το Μυρτό Πέλαγος και την ίσο Μήλο. Εν συνεχεία με νότιο-δυτική πορεία, η οποία θα μας έρει πάνω το κριτικό Πέλαγος, είναι και το σημείο το οποίο θα ξεκινήσουμε την κάθοδο για να προσεγγίσουμε το αεροδρόμιο Δασκαλογιάννης. Υπολογίζουμε την προσγείωσή μας σε περίπου 1 ώρα μετά την απογείωση. Καιρός διαδρομής αναφέρεται έτριος, λίγο περιορισμένη είναι η ορατότητα αυτή τη στιγμή στην χαμηλή ατμόσφαιρα λόγω της αυξημένης ζέστης και της υγρασίας που υπάρχει. Στα Χανιά, το τελευταίο μετεωρολογικό δελτίο το οποίο λάβαμε πριν από περίπου 5 λεπτά μας αναφέρει θερμοκρασία στους 31 βαθμούς Κελσίου, επικρατεί ασθενής βορειοδυτικός άνεμος, καλή ορατότητα και καθαρός ουρανός. Ευχαριστώ για την προσοχή σας, θα επανέλθουμε λίγο αργότερα με περαιτέρω πληροφορίες ειδητής. Ladies and gentlemen, good evening from the flight deck. This is the captain. I would like to welcome our flight destination, Ioannis Deskalogiannis Airport of Kenya. At the moment we are fully ready, just received the clearance for takeoff. Full departure runway 16 in less than 2 minutes from now. Departure proceed on the south heading over the Michael Scout, towards the island of Skopelos. From there we'll be flying over the central part of Evia and towards the city of Kharkiv and city of Athens, again to the southwest. Over Merton Sea towards the island of Milos. We're flying on the south heading over the Cretan Sea at the point of slight descent. The first Deskalogiannis Airport, we are estimating landing in approximately 1 hour after takeoff. The weather one reports clear skies, although slightly reduced visibility of the lower atmosphere due to high heat and humidity this hour. To our destination, similar weather conditions with clear skies, calm wind, and the ground temperature 31 degrees on the Celsius scale. That's about 89 on the Fahrenheit. Thank you very much for your attention. Get back to the further information concerning these flights.